Ναι, καλά κάνουμε. Εδώ το κάνετε. Αναβαθμίζονται, προστατεύονται και παίρνουν αξιώματα. Ως εδώ πια δεν ανεχόμαστε άλλο αυτή την πολιτική της μαφίας. Δεν ανεχόμαστε άλλο τα μονταρίσματα, τα βαζώματα, τα ψέματα, την υποκρισία, την κοροϊδία και την αραζονία τους. Δεν ανεχόμαστε άλλο να παίζουν με τις ζωές μας. Έχουμε φωνή, έχουμε δύναμη και έχουμε δικαιώματα. Και ως πολίτες αυτής της χώρας έχουμε δικαιώματα να έχουμε σύγχρονες και ασφαλές μεταφορές. Έχουμε δικαίωμα σε μια ανεξάρτητη δικαιοσύνη που δεν λογοδοτεί στα συμφέροντα αλλά υπηρετεί το λαό. Έχουμε δικαίωμα στην ελευθερία του λόγου, χωρίς φόβο, χωρίς φήμωση. Έχουμε δικαίωμα να μην τρεπόμαστε που είμαστε Έλληνες, να μην σκύβουμε το κεφάλι μπροστά στη διαφθορά και στην αδικία. Έχουμε δικαίωμα να αποφασίζουμε μόνοι μας για τις ζωές μας. Και σας κουνάω εγώ το δάχτυλο που μας κοροϊδέψατε τις δικογραφίες των τεπών στα σκοτεινά συρτάρια της Βουλής, παραβλέποντας το χλωρίδι το Σύνταγμα. Πώς τολμήσατε να διαβάσετε με τέτοιο σιωπή την αλήθεια έναν που γέννη των θυμάτων φυτών δικαιοσύνη? Μήπως το ίδιο το κράτος σας παρότρινε να ξεχάσετε, ή μήπως είναι η προσωπική σας συμμετοχή στην υποκρισία και τη συγκάλυψη? Η ευθύνη σας δεν κρύβεται πίσω από αξιώματα. Δεν ζητάμε δικαιοσύνη. Απαιτούμε απόδοση ευθύνων σε όλους τους διαχρονικά υπέγραψαν τη διάλυση του σιδηρόδρομου. Σε όλους εκείνους που με την αποφάση της παρέμβασης και την αδιαφορία τους έβαλαν το τρένο στις ράγες της καταστροφής. Σε όλους εκείνους που ευθύνονται για το γεγονός ότι χάθηκαν τα παιδιά μας ζωντανά. Δεν θα σας επιτρέψουμε να ξεχαστεί αυτή η τραγωδία. Δεν θα αφήσουμε τις χαμένες ζωές των παιδιών μας να γίνουν αριθμοί σε μια ξεχασμένη δικογραφία. Δεν θα αφήσουμε τα ονόματά τους να χαθούν στη λύση. Θα φωνάζουμε, θα απαιτούμε και θα διεκδικούμε. Γιατί η σιωπή είναι συνενοχή. Και εμείς δεν θα γίνουμε που ναι σημαίνει ότι το έγκλημα που έγινε στα Τέμπη. Δεν θα φύγουμε από εδώ αν δεν δικαιωθούν. Βλέποντας το σήμερα εδώ και σε κάθε γωνία της Ελλάδας και του κόσμου, γνωρίζω πως δεν είμαστε μόνοι σε αυτόν τον αγώνα. Είμαστε όλοι μαζί. Μια δύναμη, μια γροθιά, μια οικογένεια. Και μόνο μαζί μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή. Προσωπικά εγώ από τα βάθη της καρδιάς μου και της ψυχής μου σας ευχαριστώ και εκ μέρους του Συλλόγου σας ευχαριστούμε όλους μαζί και το καθέναν ξεχωριστά για την ανταπόκρισή σας και την δύναμη που προσφέρετε με την παρουσία σας και με την αγάπη σας. Η αλήθεια θα ανάψει. Ευχαριστούμε. Με τόματα, με μοντάζ, με ψέματα. 2 χρόνια μετά, να πούμε τον Άδωνη, τον Πορτοσάλτε, τον Μητσοτάκη, να βγαίνουν στα κανάλια και να λέμε έτσι. Είμαι ο Ηλίας Παπαγγελής. 18 χρονών φοιτητρία στο πρώτο έτος του Γεωργικού του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκη. Μου σκότωσαν στις
Στις 28 Δευτέρου του 23, μία ώρα πριν τη Γιάννη, τη σκότωσαν οι διεφθαρμένοι πολιτικοί. Τη σκότωσαν διεφθαρμένοι δημόσιοι λειτουργοί. Τη σκότωσαν οι επιχειρηματίες των δημοσίων έργων που δεν φορταίνουν λεφτά χωρίς να αποδίδουν έργο. Μαζί με άλλους 56 νέους ανθρώπους. Να αρχίσω με μία αγκαλιά σε όλους σας για την παρουσία σας και τη βοήθειά σας. Να είστε όλοι καλά. Ξεσηκώθηκαν βλέποντας την αδικία και το σκοτάδι να καλύπτει τη χώρα τους. Μια μεγάλη αγκαλιά και την ευθύ μας για περαστικά στο Γεράσιμο. Τραυματίας εκείνος στη σύγκρουση των τρένων, στα Ξερίδη, που δίνει μάχη για τη ζωή του στο Μιλάνο, αλλά και σε όλους τους τραυματίες. Μια αγκαλιά στους συγγενείς των 15 θυμάτων του σιδηροδρομικού σταθμού στη Σερβία, για τους ίδιους λόγους έχασαν τη ζωή τους την 1η Νοεμβρίου του 2024 στον Όπλο. Μια δυνατή κραυγή αγωνίας και ευχής να σταματήσουν την πόλεμη στην γειτονιά μας, τα εκατομμύρια νεκρούς. Πάλι για τα οικονομικά συμφέροντα των ισχυρών. Στηρίζετε τα παιδιά μας, χάθηκαν άδικα, στο βωμό του χρήματος, των συμφερόντων και της διαφθοράς. Ποτέ δεν είχα φανταστεί ότι θα μιλούσα από ένα τέτοιο βήμα για κάποιο παιδί μου. Ορκίστηκα όμως την ψυχούλα της Αναστασίας. Εγώ να μιλάω για το άδικο στους ανθρώπους και εκείνη να τα λέει στο Θεό. 2 χρόνια συμπληρώνονται σε ένα μήνα από τη φοβερή τραγωδία στο Τέτοιο και δεν έχει τιμωρηθεί κανείς. Κανείς δεν είναι στη φυλακή. Όλοι οι ένοχοι στα σπίτια τους και στις οικογένειές τους. Σαν να μην έγινε τίποτα, σαν να μην έγινε ποτέ. Σαν να μην έφτεξαν οι συμβάσεις του κράτους με τις εταιρείες σιδηροδρομικών έργων, που η ανεπάρκειά τους οδήγησε στη τραγωδία των τεπών. Σαν να μην υπήρξε φωτιά από χημικούς διαλύτες που κατέκαψε όσους εγκλωβίστηκαν, αλλά είχαν επιζήσει τις σύγκρουση. Σαν να μην υπήρξε το ξεβάζωμα και το βάζωμα που αλλίωσε τον τόπο και τα πιστήρια του εγκλήματος. Σαν να μην υπήρξε αλλίωση των ηχητικών και εξαφάνιση των βίντεο. Η συγκάλυψη με όλη την κυβερνητική μεγαλοπρέπεια. Στην Ελλάδα όλα ζάχαρη, όπως λέει και ο σημερινός Υπουργός Υγείας. Όλα ζάχαρη. Αυτός που είπε επίσης, αν λέγαμε ότι τα τρένα δεν είναι ασφαλή, δεν θα έμπαινε κανένας μέσα. Και μας λέει τώρα ότι δεν είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα και μάλιστα προμελετημένο. Ήξεραν και δεν έκαναν τίποτα να το αποτρέψουν. Έχετε ακούσει να συμβαίνει σε άλλη χώρα του κόσμου κάτι παρόμοιο? Ποτέ. Στη Σερβία συνελήφθησαν όλοι οι υπεύθυνοι και ο Υπουργός Μεταφορών πρώτος. Μπράβο! Σε όλο τον πολιτισμένο κόσμο είναι πρώτη στον κατάλογο των αξιών. Στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια την πρωτιά κατέχουν οι επενδύσεις και οι οικονομικοί δείκτες που αφορούν λίγο. Στη χώρα που γέννησε τη δημοκρατία, την ισότητα και τη δικαιοσύνη, ξεχάστηκαν όλα. Κυβερνάει το άδικο, το σκοτάδι, το ψέμα και η ευθυνοφοβία. Να κλέψουν, να σκοτώσουν, να...
θάνατος 57 συνανθρώπων και συμφοιτητών μας εκείνο το βράδυ του Φλεβάρι πριν 2 χρόνια στα Τέμπη ήταν έγκλημα. Ούτε ατύχημα, ούτε ανθρώπινο λάθος, όπως προσπάθησαν να το παρουσιάσουν οι κυβέρνες και τα μέσα ενημέρωσης. Θέλησαν εξ αρχής να αποσιωπήσουν στοιχεία και γεγονότα, να κρύψουν τις τραγικές ευθύνες που τους βαραίνουν, να κρυφτούν πίσω από τον πόνο της απώλειας που αγκάλιασε ολόκληρη την κοινωνία, με την ελπίδα το θέμα να ξεχαστεί, να μην πάρει διαστάσεις. Πρόκειται όμως για κρατική δολοφονία και ήταν ζήτημα χρόνου, γιατί όλοι γνώριζαν τα ζητήματα ασφαλείας που υπήρχαν λόγω της χρόνιας υποβάθμισης του σιδηροδρόμου και του ξυπολούματός τους σε ιδιώτες. Γιατί οι εργαζόμενοι προειδοποιούσαν από καιρό, αλλά οι κυβερνητικοί υπουργοί τους κατηγορούσαν για συκοφαντίες 1 εβδομάδα πριν την τραγωδία. Και αυτό όχι από αμέλεια, αλλά σκόπιμα. Γιατί φαίνεται ότι η εξουσία θεωρεί ότι η ασφάλεια των ανθρώπων που ταξιδεύουν δεν μπορεί να μπαίνει πάνω από τα κέρδη. Και όχι μόνο η ασφάλεια, η ανθρώπινη ζωή συνολικά. Είναι έγκλημα, διότι εν έτη 2023 μπορεί η τεχνολογία να αναπτύσσεται ραγδαία, αλλά μας λένε ότι δεν μπορεί κανείς να δει ότι 2 τρένα πρόκειται να συγκρουστούν. Είναι έγκλημα, διότι πλέον ξέρουμε ότι οι επιβάτες που επιβίωσαν τη σύγκρουση πέθαναν από ασφυξία λόγω των εκρήξεων και των παράνομων έφλεκτων υλών. Και είναι έγκλημα επαναλαμβανόμενο, διότι αφήνεται ατιμόρυτο. Και όσο μένει ατιμόρυτο, τα παιδιά που σκοτώθηκαν δολοφονούνται ξανά και ξανά. Δολοφονούνται οι οικογένειές τους, οι συγγενείς, οι φίλοι τους. Δολοφονείται η αλήθεια και το δίκαιο όλων μας. Και από τότε η κυβέρνηση και η κρατική εξουσία έχουν επιδοθεί σε έναν αγώνα συγκάλυψης των ευθυνών τους. Μιλάμε για ένα κράτος που όπου το λαός έχει ανάγκες είναι άφαντο, αλλά για να βαζώσει και να καταστρέψει τα στοιχεία των εγκλημάτων του δουλεύει με υπερηχητική ταχύτητα. Για ένα κρατικό μηχανισμό που δεν μπόρεσε να αποτρέψει το έγκλημα στα Τέμπη, αλλά λειτουργήσε στην εταιρεία προκειμένου να πουν λάδι όλοι οι ενοχοί του. Και μετά από όλα αυτά, 2 χρόνια μετά, η κατάσταση στους σιδηροδρόμους είναι η ίδια. Οι μεταφορές και οι συγκοινωνίες παραμένουν μη ασφαλείς, τα συμφέροντα της κάθε εταιρείας συνεχίζουν να αποτελούν προτεραιότητα σε σχέση με τις ζωές μας, τα δικαιώματά μας αποτελούν καύσιμη ύλη στο βωμό του πραγματικού και συγκοινωνικού πολέμου. Και η όποια απόπειρα να βρούμε το δίκαιο μας σκοντάφτει στους νόμους των οικονομικά ισχυρών. Και προσπαθούν εκ των υστέρων να μας πείσουν ότι λυπούνται. Υποκρισία και κροκοδίλια δάκρυα απέναντι στον πόλο της απώλειας τόσων ανθρώπων. Δεν μπορούν να καταλάβουν τι κάνουν όλοι μας εδώ. Από την πρώτη στιγμή έψαχναν για υποκινητές και για οικονομικά συμφέροντα και ωφέλη, γιατί τόσο μπορούν να σκεφτούν και να νιώθουν τις κάποιες αξίες τους. Εμείς ως νέα γενιά είδαμε τους εαυτούς μας τα παιδιά που σκοτώθηκαν. Είδαμε πόσες ελπίδες, πόσα όνειρα, πόση δίψα για ζωή μπορούν να γίνουν συντρίμμια από μια εγκληματική πολιτική σε λίγα λεπτά. Σκεφτήκαμε ότι θα μπορούσαμε να είμαστε εμείς στη θέση τους. Συνειδητοποιήσαμε ότι αυτό σημαίνει ότι από εδώ και πέρα θα κουβαλάμε στους ώμους μας και τις δικές τους προσδοκίες. Σκεφτήκαμε όμως ότι και ο φόβος και η ανοχή τρέφουν τη φρίκη. Και σκεφτήκαμε ότι γι' αυτό πρέπει να αγωνιστούμε και γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Γιατί ακόμα και αν τα συμφέροντα που κρύβονται πίσω από το έγκλημα, κυβερνητικά, επιχειρηματικά, είναι πράγματι ισχυρά. Εμείς θα απαιτήσουμε δικαιοσύνη μέχρι τέλους. Δικαιοσύνη όμως πραγματική. Όχι δικαιοσύνη τυφλή απέναντι στον πόνο των ανθρώπων. Όχι δικαιοσύνη θεραπενίδα των εκάστοτε κυβερνητικών επιλογών. Και ειδικά για μας που σπουδάζουμε νομική έχει και ένα παραπάνω βάρος. Γιατί στη σχολή μας όσο σπουδάζουμε, μας μιλούν για μια δικαιοσύνη τάχα αμερόληπτη, αντικειμενική και ανεξάρτητη. Πού είναι αυτή η δικαιοσύνη, παιδιά? Που σε άλλη περίπτωση που είχε κάνει τα βήματα στην Ελλάδα και για να πληρώσουν οι ένοχοι. Πώς ξαφνικά δεν πρέπει τον τρόπο να τιμωρηθούν οι ένοχοι τώρα που οι ένοχοι είναι ισχυροί? Όταν καταδικάζει αμήλικτα κάθε αδύναμο, κάθε φτωχό άνθρωπο. Είμαστε πολλοί, είμαστε πάρα πολλοί και έχουμε το δίκιο με το μέρος μας. Έχουμε 57 ψυχές στη σκέψη μας και στην καρδιά μας και δεν θα σταματήσουμε αν δεν δικαιωθούν και δεν δικαιωθούμε κι εμείς μαζί τους. Τα επιχειρηματικά τους συμφέροντα, το ανωτάτο σύστημα, η κυβέρνηση, όλοι αυτοί που ευθύνονται για την απώλεια 57 ανθρώπων πρέπει να πληρώσουν. Το χρωστάμε στα παιδιά που χάθηκαν, το χρωστάμε σε ολόκληρη την κοινωνία. Το χρωστάμε σε εμάς που ακούσαμε το ηχητικό ντοκουμέντο πρόσφατα και παγώσαμε, αλλά σήμερα είμαστε εδώ και φωνάζουμε για δικαιοσύνη. Στην νεολαία που της αξίζει να μην συνηθίσει την βαρβαρότητα και το θάνατο. Να μην ανεχτεί άλλο την υποκρισία και την απληστία του κέρδους που κοστίζει ζωές.
Στην νεολαία που της αξίζει ένα καλύτερο παρόν, ένα καλύτερο μέλλον, που της αξίζει να μην της λεκιάζουν τη ζωή με αγωνία, φτώχεια, ανασφάλεια και πόλεμο. Κι όμως είμαστε εδώ για να πούμε ότι δεν μας φοβεί. Και ότι η θλίψη μας θα γίνει οργή. Και η οργή μας θα γίνει ποτάμι που θα πνίξει όλους τους ενόχους. Είναι χρέος μας αυτό που συμβαίνει εδώ σήμερα και σε άλλες τόσες πόλεις της Ελλάδας αλλά και στο εξωτερικό να μην μείνει εδώ. Και να το βάλουν καλά στο μυαλό τους. Όσο περισσότερα εμπόδια βάζουν στη δικαιοσύνη και στην αλήθεια, τόσο περισσότερο αυτή θα τους τυφλώσει έναν λάμπη. Και δεν θα σταματήσουμε μέχρι να έχουμε οξυγόνο. Δεν θα σταματήσουμε μέχρι να μπορούμε να ανασάνουμε. Όταν μου προτάθηκε να μιλήσω σήμερα, στην αρχή δεν δέχτηκα. Δεν δέχτηκα γιατί δεν ένιωσα αντάξια να εκφράσω, να περιγράψω με λόγια όλα όσα είχα συμβεί. Γιατί ένιωθα ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να εκφραστεί με λόγια. Δεν μπορούν να το αντέξουν οι λέξεις αυτό που έχει συμβεί. Εγώ δεν έχασα κανένα στο δίκτυμα και ήμουν 13 όταν συνέβη. Δεν είχα αντιληφθεί τι είχε γίνει και ένιωσα ότι δεν μου άξιζε να βρίσκομαι εδώ και να σας μιλάω σήμερα. Αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι δεν χρειάζεται να χάσουμε όλοι από τους αγαπημένους μας και να αντισταθούμε σε αυτούς που ευθύνονται για αυτό. Δεν χρειάζεται να χάσουμε όλοι από κάποιον για να φωνάξουμε αρκετά ως εδώ. Τα παιδιά αυτά θα μπορούσαν να ήταν εγώ, εμείς, οι φίλοι σας, τα δικά σας παιδιά. Ζούμε σε μια χώρα όπου εν έτη 2023 τα τρένα δεν είχαν ούτε καν σύστημα τηλεδιοίκησης. Έστειλαν τα παιδιά στο κενό χωρίς να νοιάζονται ούτε για τη τύχη τους, ούτε για τη ζωή τους, ούτε και για τίποτα. Και όταν εκείνο το βράδυ κάηκαν ζωντανά, όταν η αδιαφορία τους επέφερε συνέπειες, όταν τα αίτια για τα οποία ευθύνονται οι ίδιοι πήγαν από τους σκοπό, μας συγκάλυψαν και μας κορόιδεψαν κατάμουτρα. Εδώ και 2 χρόνια μας κοροϊδεύουν κατάμουτρα. Εγώ νιώθω ότι προσπαθούν να μας κλείσουν τη φωνή, ότι μας πνίγουν κάθε μέρα με τα ψέματά τους και τις κενές υποσχέσεις τους, με χέρια βαμμένα κόκκινα από όλο το αίμα που έχει χυθεί για τα χέρια τους. Νιώθω ότι αν δεν αντισταθούμε, αυτό θα ξαναγίνει. Γιατί δεν νοιάζονται, δεν νοιάστηκαν να μας δείξουν τότε για ποιο λόγο χάθηκαν τόσες ζωές και για ποιο λόγο δεν υπήρχε η βασική οργάνωση που θα έπρεπε να είναι δεδομένη. Τα τρένα υποτίθεται ότι ήταν το πιο ασφαλές μέσο μεταφοράς. Οπότε ποια είναι η δικαιολογία τους? Ποια είναι η δικαιολογία τους για τόση καταστροφή, για το βάσωμα στις επόμενες ημέρες και για τα ψέματα τόσα χρόνια? Εγώ δεν θέλω να ζήσω την υπόλοιπη ζωή μου σε μια χώρα όπου οι παιδίτες χαμογελούν πνευματικά ενώπιόν μας και θέτουν πίσω τους τόσο θάνατο και τόσα εγκλήματα. Δολοφόνο. Όχι, δεν γίνεται. Ναι, δεν θα πάω 3-4
Κάτσε ναι, γιατί θα μιλήσει τότε. Δεν τη βλέπω. Δεν πειράζει. Και αυτό είναι δική σας επιτυχία. Ευχαριστούμε. Δεν έχω συμβόλαιο. Το ακούσαμε στο ηθικό από την άτυπη κοπέλα λίγο πριν πεθάνει. Δεν ξέρω πόσες φορές τυχαία έχει ένα λόγιο για πρόσωπο από τότε στη ζωή, όπως και τον άλλον. Από τότε που είπαμε πρόσωπα το πρόσωπο. Από τότε που ζητούσαμε, θέλω να σου βοηθήσω να διαθέσω ανάμεσα των προφανών ευθυνών. Ζητούσαμε να μας δούμε το χέρι και να δούμε γιατί δεν φοράμε ρουβά. Δεν φοράμε μάτια, δεν είμαστε ματρωμένοι, δεν μας κάνουμε θέλετε. Ηρωνικά, ακόμα τους ακούμε. Κάντε λίγο άλλο καροτσάκι, πρόσχε. Ναι, ελάτε. Να ζούμε, να χωριζόμαστε. Σε συνέντευξη το 2019 άκουσα τον νικητή των εκλογών να μιλάει για ανάγκη αναβάθμισης των σιδηροδρόμων, διότι σίγουρα θα εκτροχιαστούν αν τρέχουν με 160 χιλιόμετρα στην άπλια κατάσταση της στιγμή. Άρα γνώρισα λεπτομερώς. Γνώρισα τον κίνδυνο και αναλάβανα το ρίζο του θανάτου. Έπαιζαν στις ζωές μας και όλους τις σχέσεις. Εξ του ασφαλούς βέβαια, αφού η ομπρέλα της ασφαλείας όλη της φοράει. Και πράγματι, όπως υπόθηκε σε εκείνη τη συνέντευξη, τα τρένα συγκρούστηκαν και εκτροχιάστηκαν, καθώς έτρεχαν περίπου 160 χιλιόμετρα σε απειλότερες συνθήκες από εκείνες που παρελήφθησαν το 19 και σε επίπεδο υποδομών και σε επίπεδο εργαζομένων. Αυτό όμως συνέβη μετά την σύγκρουση και περνά κάθε φαντασία. Σε κατάσταση σοκ, η κοινωνία δυνατούσε να αντιληφθεί ότι έβλεπε στις οθόνες τη μεγαλύτερη κοπίνα συγκάλυψη ανθρωπικά. Γινόταν μάρτυρας μιας αδιανόητης αλλήλωσης και καταστροφής πεδίου εγκλήματος στην παγκόσμια ιστορία. Παρακολούθησε την πιο μαφιόζικη σκηνή της εξαφάνισης και της έκρηξης που κατέκαψε 30 επιβάτες ζωντανούς. Την καταβάθμιση όλων των νόμων, όλων των πρωτοκόλων, όλων των κανονισμών με την ανοχή μιας υπάρχουσης ελεγχόμενης δικαιοσύνης. Ακούσαμε μέσα στις πρώτες 24 ώρες από επίσημα χείλη, χωρίς να έχει καν καταδεχτεί ακόμα ο φάκελος στον ανακριτή, ότι όλα οφείλονται σε ανθρώπινο λάθος. Και 3 εβδομάδες μετά δηλώθηκε επίσημα ότι δίθεν τίποτα παράνομο δεν μετέφερε στο εμπορικό. Με τη σιγουριά ειδικού πραγματογνώμονα, ένας πολιτικός όρισε την γραμμή κλέψης της ουσίας, στη γραμμή συγκάλυψης της ανάκρισης. Γι' αυτό και 2 χρόνια μετά έχουμε μόνο παραπλήσεις και λήψεις στοιχείων. Τώρα που αποδείχθηκε ότι τίποτα από όσα έλεγε με τόσα σιγουριά δεν ίσχυα, θα και εκεί να καταθέσει στις δικαστικές αρχές όπως σε γινόταν περίπτωση κάθε άλλο πολίτη. Δολοφόνοι!
ναυτική παροδία. Έβγαλε τον πρώτο υπουργό μεταφορών προς στιγμή αυτό και καταχειροκροτούμε. Να έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, μας λένε. Να έχουμε εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, μας λένε. Ναι, αλλά όταν η δικαιοσύνη έστειλε τη δικογραφία στη Βουλή, ο πρόεδρος της Βουλής της αντάλλαξε με μια ανώτερη θέση, κρατώντας τις κρυμμένες τα συμπάντα του γραφείου του. Ο άνθρωπος ανάμεσα σε όλα τα άλλα, κατά πάνω του δικαίωμα, κάθε απολύτω να κρατήσει όσο απέλεξε έναν πόλο και να αναγνωρίζεται. Ξεφυλίζοντας το θεσμό και προσλάβοντας κάθε άλλο πολίτη. Αυτό που ακούστηκε στο ηθικό είναι η αλήθεια μας. Είναι καθημερινότητά μας. Δεν έχουμε ηθικό. Δυσκολευόμαστε να αναπνεύσουμε τον πρόσωπο αέρα της διαφθοράς. Καμένα κοντέινερ που δεν βρέθηκαν ποτέ και δεν έχουν ακόμα αναζητηθεί από τον ανακριτή. Μυστήρια καταστράφηκαν. Κανένας ένοχος. Τα οστά των παιδιών μας, ίσως ακόμη και σήμερα, είναι κάπου διάσπαρτα σε άλλη περιοχή ή έγιναν φορά στα παιδιά. Κανένας ένοχος. Από τι κάηκαν τα παιδιά? 2 χρόνια μετά, ο ανακριτής επίμονα δεν ερευνά. Δεν ερευνά αυτό που θα μπορούσε εύκολα να αποδειχθεί αν οι ιατροδικαστές απλά έκαναν ιστοψυχολογικές εξετάσεις που προβλέπονται από τον νόμο πάνω στα καμένα κορμάκια και όχι μόνο των παιδιών μας, ως όπλα. Αλλά δεν τους άφησαν. Ράμπο οι ιατροδικαστές έφτασαν να ξημέρωνο τηλεόραση για να σταματήσουν κάθε νόμιμη διαδικασία που έπρεπε να γίνει. Ούτε αυτοψία, ούτε τοξικολογικές εξετάσεις. Όλοι οι επιβάτες που κάηκαν έχουν την ίδια αιτία θανάτου. Μπερδεμένες ιατροδικαστικές, λάθος φωτογραφίες, κάποιοι δεν είμαστε σίγουροι τι θα πούμε. Στις απόλυτες αναλυσίες μας αφαίρεσαν ακόμη και το δικαίωμά μας και επανέλεγχο, αφού απέλησαν ακόμη και το αίτημα για εξεταστή, φοβούμενοι τις αποκαλύψεις. Συνεργώς και το Γενικό Βουλίο του Κράτους, που δόλια παρεμπόδισε και αποπροσανατόλισε την έρευνα. Επικαλέστηκε έρευνα που δεν τεκμηριώνεται επιστημονικά για να παρουσιάσει ως δίθεν αιτία της καρδιάς τα έλεα που ανώθησε σε κάθαρη θεωρία συνωμοσίας που μας ταλαιπώρησε όμως για 2 χρόνια. Έχω ελάχιστο φυσικό. Η έκρηξη τα περισσότερα από τα θύματα ήταν ζωντανά μετά. Θα ζούσαν. Βρήκαν όμως τραγικό θάνατο από την έκρηξη της καρδιάς που προσδίδεται από το παράδομο φορτίο του όπως εξηγούν οι επιστήμονες εδώ στους Ελλάδος και χρησιμοποιούνται για την όφηση της αυτής. Για 3 ολόκληρα λεπτά εγκλωβισμένοι περίμεναν μαγειρικά να πεθάνουν. Και παρά το υπάρχουν να πιάσουν τα στοιχεία, ο ανακριτής σταθερά και επίμονα αρνείται να διατάξει έρευνα για τα κλινικά αυτά. Για ποιο λόγο άραγε, γιατί προσπερνά τόσους επιστήμονες εδώ και εκτός Ελλάδας, από πού αντλεί ένας νομικός γνώσης που κατέχει μόνο έναν νομικό. Κράτα λίγο γιατί χωριά να φύγω. Δηλαδή να διατάξει έρευνα για τα εγκλήματα της έκρηξης του εθνισμού, της έκρηξης της λαθρεμπορίας και το βασικότερο της ανθρωποκτονίας από δόλο. Εάν δεν είναι αυτό η επιτομή της κατάχρησης εξουσίας ανώτερης κατοικού, τι είναι? Γιατί όλοι καταλαβαίνουν ότι όταν επιτέλους η έρευνα θα γίνει και αποδειχθεί το παράνομο φυσικό φορτίο,
κάθε λίγο. Αλλά εμείς δεν είμαστε πλέον μόνοι μας. Γιατί όλοι ήμασταν επιβάτες εκείνο το τρένο. Είμαστε μία ενωμένη λύση. Μία καρδιά συντονίστηκε και χτυπάει φυσικά. Ζούμε με το θέμα που ανέφερε στην αληθινή δικαιοσύνη. Προσδοκούμε να μας κοιτάξει κατάματα και να ζητούμε τους αδέκαστους δικαστές, τους τολμηρούς και ηθικούς, αυτούς που σχεδιάζουν στην κοινωνία που οραματιζόμαστε. Οι πολίτες επιτέλους μας κλείστηκαν. Η κοροϊδία και η παραπλάνηση δεν μας αγγίζει πια. Έχουμε σηκωθεί όλοι και κοιτάμε το κακό του ψηλά. Και γνωρίζουμε τι μπορούμε να καταφέρουμε και εμπιστευόμαστε τη δύναμη των δέντρων και την αλήθεια. Όλα αυτά. Γιατί ξέρετε καλά ότι σύμφωνα με το θεϊκό νόμο είναι αδύνατο να βλάψει τους χειρότερους και καλύτερους. Το μόνο που καταφέρει είναι να δυναμώσει ό,τι αποκλείει. Αφαίρετε με υπερσάχιστες και είμαστε εκατομμύρια. Δείτε πώς είμαστε σήμερα εδώ και σε όλο τον κόσμο. Δεν μπορώ να αλλάξω. Δυνατοί και ενωμένοι πλέον φωνάζουμε με μία φωνή. Κανένας άλλος δολοφονημένος από το κράτος. Κανένα έγκλημα χωρίς τιμωρία. Καμία ανοχή. Δεν φωνάζουμε. Γιατί η ελληνική ψυχή δεν γυσαστεύεται. Δεν αποδυναμώνει. Μόνο λάμπει και μας οδηγεί. Και εμείς ακολουθούμε τον δρόμο που μας χαράζει. Και έτσι. Αγαπημένα μας παιδιά, εσάς που σας κρατάμε σφιχτά στην αγκαλιά μας, αλλά και εσάς πολλά κρυβά μας, και σας αγκαλιάζουμε μόνο στα όνειρα, θα φτιάξουμε το μέλλον της γενιάς και θα δικαιώσουμε κάθε χαμένο όνειρο σε μια κοινωνία όπου όλοι, αναπνέοντας ελεύθερα, θα χτίσουμε το καλύτερο αύριο. Όλοι μαζί θα βρούμε το χαμένο της πόλης. Σήμερα, όσο ήμουν εδώ, ήρθε δίπλα μου μια κυρία, μια μάνα από τη δικά μας κατηγορία, Ελένη. Τι? Όχι, λίγο. Θέλω να πάω μακάτω.
Συντάγματος. Γιατί είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι, βλέπετε τι γίνεται εδώ πέρα και για να είμαστε όλοι ασφαλείς, να κλείσει ωραία αυτή η συγκλονιστική συγκέντρωση που έγινε σήμερα. Ευχαριστώ. Όλη Αθήνα. Η κάτω μεριά της πλατείας Συντάγματος και εκεί γεμάτη. Άκου εδώ τι σου προτείνω. Στα κάτω στενά του Συντάγματος. Πολύ κάτω και έχει τόσο κόσμο. Που λένε ψέματα στην τηλεόραση ότι έχει 12.000 κόσμο.